Γεια σας. Είμαι ο Γιώργος Δαμιλάκος, ασχολούμαι επαγγελματικά με τα τρόφιμα μέσα από την οικογενειακή επιχείρηση Μαλέας Τρόφιμα και με την παραδοσιακή τέχνη του κινέζικου βελονισμού. Ο σκοπός της παρουσίασής μου είναι να σας κάνω γνωστά τα δεδομένα για τις θεραπευτικές ιδιότητες των φύλων ελιάς και να σας δείξω κάποιους συγκεκριμένους τρόπους χρήσης τους ως παραδοσιακό φάρμακο. Δεν θα σας κουράσω με πολλά ιστορικά και επιστημονικά στοιχεία. Αυτά θα τα συμπεριλάβω στην εργασία που γράφω και ελπίζω να είναι έτοιμη μέχρι το επόμενο συνέδριο, γιατί τα δεδομένα είναι πολλά. Συμμετέχω στις προσπάθειες του Συνεδρίου Παραδοσιακής Ελληνικής Λαϊκής Ιατρικής και συντάσσομαι με τους στόχους του συνεδρίου. Η αρχαία γνώση για τις ενέργειες που μπορούν να προσφέρουν στον άνθρωπο φυτικές, ζωικές ή και ορυκτές ουσίες είναι τεράστια. Η αρχαία αυτή γνώση συχνά χρησιμοποιείται από τη σύγχρονη φαρμακολογία για την κατασκευή συνθετικών φαρμάκων, αλλά είναι και στη διάθεση του απλού ανθρώπου, ο οποίος ερχόμενος σε επαφή με την αρχαία γνώση, ζει καλύτερα και αντιμετωπίζει πιο εύκολα τα καθημερινά του προβλήματα, μειώνοντας την εξάρτησή του από τα φάρμακα. Απεμπολώντας αυτή την αρχαία γνώση, σαν κοινωνία, είναι σαν να αυτοακροτηριαζόμαστε. Ταυτόχρονα αφαιρούμε από την ίδια την επιστήμη τη δυνατότητα να εκμεταλλευτεί την αρχαία γνώση με τα πολύ δυνατά εργαλεία και τις μεθοδολογίες που έχει αναπτύξει προς όφελος της ανθρωπότητας. Δυστυχώς δεν είδα σε κανένα νοσοκομιακό πρωτόκολλο αντιμετώπισης του COVID, τουλάχιστον στις δυτικές χώρες, να προτείνεται η χρήση βοτάνων ή παραδοσιακών τεχνικών για την υποστήριξη των ασθενών με κορονοϊό. Βέβαια, αυτά σε βάθος χρόνου δεν έχουν τόση σημασία. Η φύση θα συνεχίσει να κάνει τη δουλειά της και η αρχαία γνώση θα συνεχίσει να μεταφέρεται με διαφορετικές μορφές προς το μέλλον, και αυτό οι τεχνοκράτες του παρόντος το γνωρίζουν. Ζητώ συγγνώμη που θα τον αναφέρω, αλλά τον παρακολουθώ στενά. Μόλις πριν από ένα μήνα, στο 58ο Συνέδριο Ασφαλείας στο Μόναχο, ο Bill Gates είπε ότι δυστυχώς η παραλλαγή όμικρον κινήθηκε πιο γρήγορα από τα εμβόλια και δημιούργησε ένα υψηλότερο επίπεδο φυσικής προστασίας. Εμείς λοιπόν θα συνεχίσουμε στον δρόμο της φυσικής προστασίας, με πρώτο κίνητρο την ατομική μας ισορροπία, την ισορροπία των ανθρώπων που βρίσκονται κοντά μας, και ελπίζουμε ότι με αυτόν τον αγώνα μας θα δώσουμε την ευκαιρία και στους κρατικούς και επιχειρηματικούς φορείς να αναγνωρίσουν και να προστατεύσουν τα στοιχεία της παγκόσμιας άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς των παραδοσιακών ιατρικών του κόσμου. Η φραπελιά, όπως παρουσιάστηκε από εκπομπές τηλεπολίσεων ως το μοναδικό φάρμακο κατά του καρκίνου, το εμβόλιο που παρουσιάστηκε σε παγκόσμιο επίπεδο ως η μοναδική λύση κατά του κορονοϊού, είναι στρεβλώσεις μιας εμπορευματοποιημένης λογικής του 21ου αιώνα. Πολύ απλά στη φύση δεν υπάρχει πανάκια. Συνυπάρχει το γιν και το γιάνγκ, συνυπάρχει το καλό και το κακό, η μέρα και η νύχτα. Το σύμπαν που γνωρίζουμε είναι αποτέλεσμα ισορροπίας αντίθετων δυνάμεων. Ο άνθρωπος, όπως και τα φυτά και τα ζώα, είναι κομμάτι του σύμπαντος και δεν θα μπορούσε καμία ουσία, κανένα φυτικό ή χημικό παρασκεύασμα να λύσει όλα τα προβλήματα του ανθρωπίνου σώματος. Όμως αυτό που μπορεί να πετύχει ο άνθρωπος είναι η βέλτιστη κατάσταση ισορροπίας σε σχέση με το περιβάλλον στο οποίο έτυχε να ζει. Τι είναι αυτό που λαμβάνουμε από τα φύλλα ελιάς? Θα μπορούσα να απαριθμίσω τα μονοτερπένια, τα τριτερπένια, τα φλαβονοειδή, τα φαινολικά κτλ. Συστατικά. Όμως θα πω ότι με τον ίδιο τρόπο που η υπεραιωνόβια ελιά προστατεύει τον εαυτό της από τους εξωγενείς βλαπτικούς παράγοντες, μπορεί να προστατέψει και εμάς, όταν μέσα από την στοματική οδό εισάγουμε στο δικό μας σύστημα την πεπτουσία της ελιάς που μας δίνει ο καρπός και τα φύλλα της. Τα φύλλα της ελιάς είναι πιο πλούσια σε ελαιοευρωπαΐνη, αυτή την πικρή ουσία, και γι' αυτό ας εστιάσουμε και εμείς, όπως και τα αποτελέσματα των ερευνητών που θα σας παρουσιάσω, στην ελαιοευρωπαΐνη των φύλων της ελιάς, ως το επιθυμητό πικρό συστατικό μας, αν και δεν είναι το μόνο. Για λόγους οικονομίας χρόνου δεν θα δώσω βιβλιογραφική αναφορά στο σύντομο αυτό βίντεο, όμως είναι στη διάθεσή σας αν μου το ζητήσετε. Πρώτη ιδιότητα. Είναι διουρητικά. Δεύτερη ιδιότητα. Είναι αντιυπερτασικά. Τρίτη ιδιότητα. Είναι μυοχαλαρωτικά. Τέταρτη ιδιότητα. Μειώνουν τις φλεγμονές και το οξυδοτικό στρες που προκαλούν. Πέμπτη ιδιότητα. Μειώνουν τον όγκο του εφράγματος και το εγκεφαλικό είδημα σε περίπτωση απόφραξης της μέσης εγκεφαλικής αρτηρίας.
Έκτη ιδιότητα. Έχουν αντιειδική δράση. Εδώ θέλω να αναφερθώ λίγο περισσότερο, καθώς υπάρχει και σχετική μελέτη που δείχνει τον τρόπο με τον οποίο τα φύλλα ελιάς αποτρέπουν την είσοδο διαφορετικών ιών μέσα στο κύτταρο, καθιστώντας αδύνατη την αναπαραγωγή τους, ακόμα και στα αρχικά στάδια εισβολής του ιού στο σώμα. Έβδομη ιδιότητα. Αντιοξυδωτική δράση μέσα από τη μείωση του επίπεδου των ιτροδών, μέσα από την τροποποίηση του άινος mRNA και τη μείωση της παραγωγής ελευθέρων ριζών. Όγδοη ιδιότητα. Έχουν αντιθρομβωτική δράση. Ένατη ιδιότητα. Ρυθμίζουν το επίπεδο του ζαχάρου στο αίμα και μειώνουν τις παθολογικές επιπτώσεις του διαβήτη στους ιστούς των νεφρών και του ύπατος. Δέκατη ιδιότητα. Έχουν υπολιπιδεμική δραστηριότητα. Μείωση της κακής χολυστερίνης λόγω λάθος διατροφής στο αίμα. Ενδέκατη ιδιότητα. Προστατεύουν την καρδιά. Μειώνουν τις αρρυθμίες, είναι σπασμολυτικά. Δωδέκατη ιδιότητα. Μειώνουν την έκταση της αρτηριοσκλήρωσης. 13η ιδιότητα. Έχουν αντιμικροβιακή δράση, παρόμοια της αμπικιλίνης και της ερυθρομικίνης. 14η ιδιότητα. Μειώνουν την απώλεια της οστεϊκής μάζας. Για κάθε μία από αυτές τις ιδιότητες μπορούμε να αναφερθούμε σε όλες τις επιστημονικές λεπτομέρειες της κάθε έρευνας και να αξιολογήσουμε τα αποτελέσματά της. Όμως, στα πλαίσια αυτής της σύντομης παρουσίασης, θα έκρινα πιο σκόπιμο να συνδέσουμε αυτά τα επιστημονικά ευρήματα με κάποιες από τις παραδοσιακές χρήσεις των φύλων ελιάς στις παραδοσιακές ιατρικές του κόσμου. Η αλήθεια οδηγεί στην επιστήμη και όχι το αντίθετο. «Έστεινουν επιστήμη δόξα αληθής μεταλόγου», είπε ο Πλάτωνας. Στις μέρες μας έχουμε αποδεχτεί τους επιστημονικούς ορισμούς και ανακοινώσεις ως αποδείξεις αλήθειας και όχι τα λογικά θεμελιωμένα επιχειρήματα μιας βεβαιωμένης γνώσης ως αποδείξεις της επιστήμης. Σίγουρα ο χρόνος φανερώνει την αλήθεια και εμείς εμπιστευόμαστε τα στοιχεία γνώσης και εμπειρίας που προσφέρει η παγκόσμια πολιτιστική κληρονομιά των παραδοσιακών ιατρικών του κόσμου, καθώς φαίνεται πως η μακροχρόνια γνώση είναι η αλήθεια. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι τα φύλλα ελιάς χρησιμοποιούνται στην Ελλάδα ως παραδοσιακό φάρμακο για την ελονοσία και την υψηλή πίεση, στη Γαλλία ως παραδοσιακό χωνευτικό και διουρητικό, στη Γερμανία εναντίον της αρτηριοσκλήρωσης και της υπέρτασης, στην Ισπανία εναντίον της υπέρτασης, στην Ιταλία εξωτερική χρήση για τα νύχια που μπαίνουν στο δέρμα και εσωτερικά για την υπέρταση και την ανάπλαση του επιθυλίου, στη Βουλγαρία για την υπέρταση, στην Κένια μασάνε τα φύλλα της ελιάς παραδοσιακά, στο Μεξικό παίρνουν εκχύλισμα φύλλων ελιάς για το διαβήτη, στο Μαρόκο για στομαχικές ασθένειες, για δυσκολιότητα και πόνο στο σηκώτη, εξωτερικά σαν κρέμα για τα μαλλιά, στο Ομάν φτιάχνουν κατάπλασμα για τα δερματικά έλκη, στη Σερβία για το διαβήτη. Λοιπόν, γιατί ασχολήθηκα με τα φύλλα ελιάς? Πέρασα το καλοκαίρι του 2019 στην πατρίδα των προγόνων μου στη Λακωνία. Εκεί οραματίστηκα κάποιους τρόπους για να φέρω πιο κοντά στην καθημερινή κατανάλωση των ανθρώπων τα παραδοσιακά βότανα. Ξεκίνησα με το τσάι του βουνού, το οποίο έβαλα σε βαπτιζόμενο φακελάκι. Σε μια επίσκεψή μου σε ένα πολύ ποιοτικό παντοπολείο στην Πλάκα, ο φίλος μου ο Κοσμάς μου είπε: «Μπορείς να φτιάξεις τσάι από φύλλα ελιάς, τα ζητάνε οι Γερμανοί τουρίστες». Γενικά θα έλεγα ότι στο εξωτερικό φαίνεται να εκτιμούν περισσότερο τα ελληνικά βότανα. Λογικό, αν σκεφτεί κανείς ότι ακόμα και στα ελληνικά νοσοκομεία δίνουν στους ασθενείς κινέζικο μαύρο τσάι και ζάχαρη για τη θεραπεία τους. Έτσι λοιπόν ξεκίνησα να φτιάχνω το τσάι από φύλλα ελιάς πηγαίνοντας ένα βήμα παραπέρα, χρησιμοποιώντας φύλλα αγριελιάς, καθώς περιέχουν υψηλότερης ποιότητας και περισσότερη ελαιοβροπαΐνη, αλλά και πληρούν περισσότερο τις αναγκαίες συνθήκες καθαρότητας που απαιτούνται για την κατανάλωση των φύλλων. Μετά από όλα αυτά τα επιστημονικά ευρήματα για τα φύλλα της ελιάς, το EMA, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή Φαρμάκων και ειδικότερα η HPMC, η Επιτροπή για τα Βοτανικά Φαρμακευτικά Σκευάσματα, θα έλεγα κάπως περιοριστικά, αναγνώρισε την χρήση των φύλλων ελιάς ως παραδοσιακό φάρμακο για την αποβολή του νερού από τα νεφρά σε ήπιες περιπτώσεις κατακράτησης νερού, εφόσον δεν υπάρχουν ιατρικές γνωματεύσεις για πιο σοβαρές καταστάσεις. Η κατανάλωση των φύλλων ελιάς κρίνεται ως ασφαλής στις μορφές των φρέσκων ή ξερών φύλλων, της δρόγης ή πούδρας ξερών φύλλων για βοτανικό αφέψιμα και της πούδρας ξερών φύλλων για εσωτερική λήψη.
Η κατανάλωση επιτρέπεται μόνο σε ενήλικες και ηλικιωμένους και απαγορεύεται σε παιδιά και εγγύους, όχι λόγω κάποιου ανησυχητικού ευρήματος, αλλά εξαιτίας της αποδοχής του ως παραδοσιακό φάρμακο λόγω της μακροχρόνιας χρήσης από την παραδοσιακή ιατρική και όχι ως ένα εργαστηριακό συνθετικό κατασκεύασμα που έχει περάσει από διαδικασίες εργαστηριακών ελέγχων. Επίσης, απαγορεύεται αν κάποιος έχει υπερευαισθησία στα φύλλα ελιάς, αν υπάρχουν ιατρικοί λόγοι περιορισμένης κινητικότητας των υγρών, παραδείγματος χάρη σοβαρές καρδιακές ασθένειες ή ασθένειες του νεφρού, οπότε πρέπει να λαμβάνονται μόνο με συμβουλή γιατρού. Αν κατά τη διάρκεια της λήψης προκύψουν κάποια συμπτώματα που θα σας ανησυχήσουν, θα πρέπει να λάβετε ιατρική συμβουλή. Πάμε να δούμε τον τρόπο κατανάλωσης και στη συνέχεια τη δοσολογία. Καταρχάς πρέπει να διαλέξουμε φύλλα που βρίσκονται τουλάχιστον 3 χιλιόμετρα μακριά από οποιοδήποτε σημείο ψεκάσμου ή μόλυνσης. Τα φύλλα στη συνέχεια καταψύχονται για 24 ώρες και πλένονται σχολαστικά ενώ αποξηραίνονται φυσικά. Για μένα είναι το πιο σημαντικό κριτήριο στην επιλογή ενός προϊόντος η προέλευση των φύλλων και ο τρόπος επεξεργασίας τους. Σίγουρα η δημιουργία χυμού με φρέσκο φύλλο ελιάς και νερό, η φραπελιά, είναι ένας τρόπος να πάρουμε κάποια ωφέλη. Αλλά νομίζω ότι είναι ο πιο δύσκολος, χωρίς να φαίνεται κάπου στη βιβλιογραφία ότι είναι και καλύτερος από τους άλλους, καθώς απαιτείται το διπλάσιο βάρος των φύλλων, ενώ οδηγεί και σε υψηλότερη από την επιθυμητή πρόσληψη υγρών, ώστε να είναι εφικτή η κατάπωση. Εγώ τουλάχιστον δεν θα μπορούσα να πίνω ένα τέτοιο χυμό καθημερινά και ειδικά το πρωί πριν ξεκινήσω τη μέρα μου. Έτσι προσωπικά επιλέγω την πούδρα από φύλλα αγριελιάς που φτιάχνω με το δικό μου εξοπλισμό σε συνθήκες ψυχρής έκθλιψης και φτιάχνω ένα ζεστό βοτανικό αφέψιμα κάθε πρωί μαζί με ένα φακελάκι τσάι του βουνού. Καμιά φορά προσθέτω μέλι, καμιά φορά όχι. Το καλοκαίρι που καταναλώνουμε και περισσότερα υγρά, βάζω σε ένα μεγάλο μπουκάλι νερού 2 ή 3 φακελάκια τσάι αγριελιάς, λίγο λουίζα, δυόσμο από τη γλάστρα, λίγο σιδερίτη και τα αφήνω χωρίς βράσιμο για 24 ώρες να εκχυλιστεί μέσα στο ψυγείο. Κατά τη διάρκεια της ημέρας το έχω μαζί μου και το καταναλώνω σιγά σιγά. Γενικά έχω διαπιστώσει ότι ο σιδερίτης, τα λεμονώδη βότανα και φυσικά το μέλι κάνουν πιο ήπια τη σχετικά πικρή γεύση και βοηθούν στην πιο εύκολη λήψη. Φυσικά υπάρχει ήδη στην αγορά και θα το κυκλοφορήσω και εγώ κάψουλες με πούδρα φύλλων ελιάς, φυσικές ή και με άλλα συνθετικά πρόσθετα. Νομίζω ότι και αυτή η επιλογή είναι μια καλή επιλογή, ειδικά για ανθρώπους που πρέπει να λαμβάνουν αυξημένη ποσότητα από τα φύλλα ελιάς για θεραπευτική αντιμετώπιση κάποιας οξείας ή μακροχρόνιας κατάστασης και όχι απλά για προληπτικούς λόγους. Η δοσολογία, σύμφωνα με τις οδηγίες της Αρμόδιας Επιτροπής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, για τα σκέτα φύλλα, 10 γραμμάρια φρέσκα φύλλα ή 5 γραμμάρια αποξηραμένα σε 150 ml νερό που θα βράσει μέχρι τα 100 ml και μετά θα αποσυρθεί από τη φωτιά. Επαναλαμβάνουμε 2 φορές ημερησίως, μία το πρωί και μία το απόγευμα. Για τη δρόγη, δηλαδή τριμμένα σαν τη ρίγανη φύλλα, 6 έως 10 γραμμάρια μέχρι 3 φορές ημερησίως και μέγιστη λήψη από το στόμα έως 30 γραμμάρια ημερησίως. Για την πούδρα, 275 χιλιοστόγραμμα 3 έως 5 φορές ημερησίως ή και 3 δόσεις με μέγιστη δόση τα 400 χιλιοστόγραμμα και μέγιστη λήψη ημερήσια από το στόμα έως 1,375 γραμμάρια ημερησίως. Για να σας βοηθήσω στην πούδρα, ένα κουταλάκι του γλυκού μικρό κοφτό είναι περίπου 700 χιλιοστόγραμμα. Δηλαδή μιλάμε για 3 μισά κοφτά κουταλάκια του γλυκού πούδρα ανά ημέρα. Κλείνοντας, θέλω να πω ότι δεν μπορώ να διανοηθώ ότι υπάρχει άνθρωπος που ζει στην Ελλάδα με τόσο εύκολη πρόσβαση στο ιερό δέντρο της ελιάς, που είτε έχει προβλήματα όπως υπέρταση, διαβήτη ή απλά ενδιαφέρεται για μια κατάσταση ισορροπίας της υγείας του, δεν καταναλώνει έστω και περιστασιακά τα φύλλα της ελιάς. Σας ζητώ να υπογράψετε κι εσείς το ψήφισμα του παρόντος συνεδρίου για την αναγνώριση της παραδοσιακής ελληνικής λαϊκής ιατρικής ως στοιχείο άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς και να στηρίξετε με όποιο τρόπο μπορείτε τις εργασίες του συνεδρίου.
Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Ελπίζω να είμαστε όσο γίνεται πιο ενωμένοι. Εύχομαι δύναμη, υγεία, αγάπη και ειρήνη σε όλους.